Γιαμακίδης ο Στέλιος. Η Επιτροπή του Ματίνα. Η Καμπέρη η Μιρένα. Ο Καραμάνης ο Ηλίας. Ο Τσιβαλακίδης Γιάννης. Ο Ψαλίδης Γιάννης. Ζωάου. Ο Σαββίδης Τάσος. Και ο Τραϊκούδης ο Γιάννης. Και άλλος Γιάννης. Όλοι οι Γιάννης δεν είναι. Να πω τέλος ότι τα παιδιά δεν βοήθησαν και σε πολλά άλλα πράγματα, δεν ήταν μόνο η κινητικότητα, αλλά βοήθησαν τόσο στο φτιάξιμο της αφής του προγράμματος, στην προετοιμασία της ημερίδας, όπως και στο site του προγράμματος, το οποίο θα αναρτηθεί στο site του σχολείου μας και θα κοινοποιηθεί και σε όλα τα sites τα εκπαιδευτικά. Αυτά από εμάς, σας ευχόμαστε καλές γιορτές, καλή χρονιά, ελπίζουμε να μην είναι τόσο μαύρη όσο φαίνεται και περάστε έξω για να πιούμε ένα ποτήρι κρασί.